Να μιλήσουμε όμως με τους καλεσμένους μας που είναι εδώ και στηρίζουν αυτή την προσπάθεια και να καλησπερίσουμε την κυρία Τσιώτα, την Αντιδήμαρχο Περιστερίου. Καλησπέρα. Τι κάνετε, καλησπέρα. Πολύ καλά, εσείς Θέλετε να μεταφέρετε ένα μήνυμα στον κόσμο που μας βλέπει ώστε να συστρατευτούμε όλοι και να βοηθήσουμε? Θέλω να πω εκ μέρους του Δημάρχου Περιστερίου, του κυρίου Παχατουρίδη και όλου του Δήμου, η πόλη είναι όλη μια αγκαλιά αυτή τη στιγμή. Εμείς έχουμε αφιερώσει τις γιορτές μας, ένα μήνα γιορτές χριστουγεννιάτικες, στο παιδί σαν πρώτη προτεραιότητα και ιδιαίτερα στα παιδιά εκείνα που για να βρουν τον παράδεισο περνούν μια κόλαση. Ενημερώστε μας και για τον κουμπαρά που έχετε στο Δήμο. Ο κουμπαράς είναι εδώ, τον έχουμε φέρει. Είχε στηθεί στο κεντρικό περίπτερο των εκδηλώσεών μας, γιατί εμείς στην κεντρική πλατεία από την Παρασκευή το βράδυ και για ένα μήνα έχουμε συνεχείς δωρεάν εκδηλώσεις για τα παιδιά. Είχε στηθεί λοιπόν στο κεντρικό μας περίπτερο με προτροπή σε όλες μας τις εκδηλώσεις να μπορέσουμε να βάλουμε όσο το δυνατόν περισσότερα χρήματα. Αυτό βέβαια θα μου επιτρέψετε να πω ότι δεν είναι το τέλος μιας αρρωγής από το Δήμο Περιστερίου. Είμαστε στη διάθεση της UNICEF για οτιδήποτε άλλο μπορεί να προκύψει και αν θέλουμε να βοηθήσουμε κι εμείς. Πολλά συγχαρητήρια. Ήδη ο Δήμος Περιστερίου έκανε πολλά, αλλά μπορείτε να καλέσετε και από το Περιστέρι και από όλη την Ελλάδα και από κάθε γειτονιά για να ενισχύσετε περαιτέρω αυτή την προσπάθεια. Ευχαριστούμε πολύ, κυρία Τσιώτα.